Πρόσωποι της Δημοτικής Αρχής, εκλεκτοί προσκεκλημένοι μας, αγαπητά μας μέλη και φίλοι. Σας καλωσορίζουμε στη φετινή μας εκδήλωση των Ιωνικών Γιορτών με τίτλο «Απ' τη γιαγιά στην εγγονή και απ' τον παππού στον εγγονό». Αφού η ποντιακή δάδα του πολιτισμού παραδίδεται από τρεμάμενα ίσως χέρια της πρώτης ή της δεύτερης γενιάς ποντίων στα στιβαρά χέρια των παιδιών τους και από εκεί στα αδέξια χέρια των εγγονών τους. Στη σημερινή μας εκδήλωση, όπου θα έχετε την ευκαιρία να απολαύσετε ποντιακό θέατρο, ποντιακό τραγούδι και χορό, λαμβάνουν μέρος και οι τρεις γενιές ποντίων. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε θερμά για την παρουσία σας εδώ και ιδιαίτερα να ευχαριστήσουμε τον κύριο Κατσότη Χρήστο, βουλευτή ΚΚΕ, και τους εξής δημοτικούς συμβούλους, τον κύριο Νότη Γιατζίδη, κύριο Δημάκη Ιωάννη, κυρία Κλέρη Δελγιάννη, κύριο Αθανάσιο Αθανασίου, κύριο Ζαβό Αλέκο και κύριο Τσιάπη Παναγιώτη. Από δημοτικούς φορείς παρευρίσκονται ο κύριος Φίλιππος Φιλιππίδης από τη Δημοτική Κίνηση Στροφή Νέας Σμύρνης, η Αντιπροσωπεία της Ένωσης Κριτών, ο κύριος Γαλανίδης, Πρόεδρος Επιτροπής Ποντιακών Μελετών και η κυρία Χαριτίδου Γραμματέας, ο κύριος Σόζος Ηλίας, Πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων του Τρίτου Λυκείου, η κυρία Ιριέτα Χρυσού, Πρόεδρος της Ένωσης Συντακτών, Ηλεκτρονικών Τύπου και λοιπόν Σύγχρονων Μέσων, και ο κύριος Κωνσταντινίδης, πρώην Πρόεδρος της Κυλκισιωτών. Θα ξεκινήσουμε με το θεατρικό μονόπρακτο «Η νέα Πρόεδρος της Κοινότητας», που έγραψε η Πρόεδρος μας κυρία Ράνια Χρυσοχοίδου, τρίτης γενιάς πόντια, και ο επίτιμος Αντιπρόεδρος κύριος Γιώργος Βαφιάδης, πόντιος δεύτερης γενιάς. Παρακαλώ την Πρόεδρό μας να έρθει κοντά μας. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Σας ζητούμε ταπεινά συγγνώμη για την καθυστέρηση, όμως δυστυχώς είναι καθημερινή. Τα παιδιά μας πολλά έχουν φροντιστήριο, ακόμα είναι καθοδόν και έρχονται. Δυστυχώς, όσοι σύλλογοι έχουμε παιδιά, μαθητές και φοιτητές, έχουμε μία δυσκολία καθημερινή. Κάποια δεν θα μπορέσουν καν να πάρουν μέρος γιατί έχουν ως αργά φροντιστήριο. Όμως προχωράμε και θα δείτε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι από τις πολιτιστικές μας ομάδες. Η μικρή θεατρική παράσταση που θα δείτε σήμερα, αποτολμήσαμε μαζί με τον αγαπημένο μου τον Γιώργο Βαφιάδη να τη γράψουμε, γιατί θέλαμε να άπτεται σημερινών προβλημάτων. Είναι γραμμένη στην ποντιακή διάλεκτο κυρίως της Κερασούντας, και λέω της Κερασούντας γιατί στον Πόντο, με μια τεράστια γεωγραφική περιοχή, μιλούσαν 13 διαφορετικά ιδιώματα. Ανάμεσα, νέα παιδιά μιλούν και νεοελληνικά, διότι όπως είναι και στην πραγματικότητα, δυστυχώς η τρίτη-τέταρτη γενιά δεν μιλά την πανάρχαια ιωνική ποντιακή διάλεκτο. Όσοι λοιπόν από εσάς, αλλά και όσοι από εμάς δεν ξέρουμε καλά την ποντιακή διάλεκτο, θέλω να σας πω ότι έχετε την ευκαιρία να τη μάθετε, διότι καλωσορίζω τον δήμαρχό μας, τον κύριο Σταύρο Τζουλάκη, δεν θα μπορούσε να έρθει σε πιο κατάλληλη στιγμή, διότι μετά από πραγματικά επίμονα αιτήματά μας προς το Δήμο, ο Δήμος μας ξεκινά για πρώτη φορά στα πλαίσια των προγραμμάτων διαβίου μάθησης την διδασκαλία της ποντιακής διαλέκτου. Οι αιτήσεις γίνονται αυτές τις ημέρες στην Ελευθερίου Βενιζέλου 18 και όσοι θέλετε είναι δωρεάν τα μαθήματα, δύο φορές την εβδομάδα μπορείτε να γραφτείτε και να μάθετε. Σήμερα όμως θα δοκιμαστεί η γνώση σας στα αρχαία ελληνικά με την μικρή παράσταση που ετοιμάσαμε αμέσως τώρα. Δύο λόγια απλώς θα σας πω για να μπορείτε να κατατοπιστείτε. Βρισκόμαστε σε κάποια κοινότητα της Μακεδονίας, από αυτή που λόγω του Καποδίστρια είχε μείνει και δεν είχε ενταχθεί, ας πούμε, σε Δήμο. Η κοινότητα περιλαμβάνει 2-3 χωριά, ποντιακά χωριά, και η νεοεκλεγήσα, μία νέα πρόεδρος, καταφθάνει στο ένα από τα χωριά που την περιμένουν οι κάτοικοι του χωριού για να τις εκθέσουν τα αιτήματά τους, να τις ζητήσουν πράγματα λίγο αστεία, σοβαρά, πολύ σοβαρά, και μέσα από αυτά θίγονται και τα σύγχρονα προβλήματα των νεοελλήνων αλλά και ειδικότερα των ποντίων. Οι χωριανοί είναι διαφόρων ηλικιών, όπως θα δείτε. Έχει μαζί της και τον γραμματέα της, που είναι λιγάκι, παρόλο που είναι νέος, παλιάς γενιάς, έτσι λίγο κολλημένος στην καθαρεύουσα κτλ. Και έτσι μέσα λοιπόν από τους διάφορους τύπους που θα δείτε που υπάρχουν σε κάθε χωριό θα ακούσετε ειδείς ούσι, ναι. Λοιπόν, θα ακούσετε λοιπόν
τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν σήμερα οι Πόντοι αλλά και οι Νεοέλληνες. Οι ηθοποιοί μας οι περισσότεροι για πρώτη φορά βγαίνουν στη σκηνή, γι' αυτό έχουν και τρακ. Σας παρακαλώ με το θερμό σας χειροκρότημα έτσι να τους ενθαρρύνετε. Καλή σας λοιπόν διασκέδαση και πάμε να ξεκινήσουμε με τη νέα πρόεδρο. Άσλαν. Όσο γνωρίζω, θα έρθουν σε λίγο. Μάλιστα. Μπορείτε να καθίσετε, βεβαίως. Αγαπητοί ψηφοφόροι. Έχει ένα λόγιο για τους μουσικούς. Εκ μέρους της νεοεκλεγής Προέδρου, σας ευχαριστώ και σας απευθύνω έκκληση να κάνετε λίγη ακόμα υπομονή, καθώς η διέλευση της νέας Προέδρου παρεκολύθη υπό ενθουσιασμό ψηφοφόρων εις το γετμιάζον χωρίο μοναστηράκιων, το οποίο, όσοι γνωρίζετε, ανήκει στην κοινότητά μας. Παρά τα αυτά, εντός ολίγου, η νέα πρόεδρος θα βρίσκεται εν μέσω μας. Αλλά πόσο θα αναμένουμε! Έντον τρία ώρα σα έτσι λες μας! Έχουμε και δουλεία! Εγώ θα πρέπει να πάω να μπαίνω τα κτίνια! Αμογγυλία τα καλά η νέα πρόεδρος! Ακόμα καλά-καλά και ξέρετε και γέντο και ακριβοθόρετος! Πρωτού τα εκλογές! Πανταγού παρούσε! Μην αγανακτείτε φίλοι δηλαδή, καθώς η νέα πρόεδρος έχει πολλές ανηλυμένες υποχρεώσεις. Εγώ και ξέρω γιατί έχει λυμμένα τα υποχρεώσεις σας. Κι ας θέλετε τα και έρθετε με το καλό. Όχι λυμμένες, ανηλυμένες του τέστη. Α, τόσο σε θέλω. Γιατί καλά τσέβαμε ότι υποπάδες αγκλαισίας. Άνθρωπε τη Θεού. Το γρία γιατί και καλά τσέβαμε να εγρυπούμε. Τι κανείτε μα που δεν και γρυγούμε στο Ευαγγέλιο στην Εκκλησία, αλλά πάντα τα ίδια. Ούτω η πείνα γράφει. Μα τώρα εσόχρεψαμε. Μετά τον δουλειά, τι είναι. Αλλά και για την ψήφων εμπιστοσύνη σου. Είστε το τρίτο χωρίο που επισκέπτομαι εδώ σήμερα. Παρακαλώ, βρίσκομαι στη διάθεσή σας. Σας ακούω. Αξιότιμη κυρία Πρόεδρε, έρθαμε αλλά για να ψαλαφούμε όλα εκείνα το ένταξές μας προτού τα εκλογάς.
Και για τα τόπα ψήφισαμε σε. Αλαμπρά, αλαμπρά! Αν δεν κάνω λάθος, είπαμε να βοηθήσουμε την κτηνοτροφία. Α, ωραία. Να σας ρωτήσω, αγαπητοί καλοχωρίτες, χαϊβάνε, επέρετεν. Όχι, όχι. Ωε, ας γράφτομαι, κύριε γραμματές, παρακαλώ. Καλοχωρίτες, όλ χαϊβάνε. Ποιον είμαι, αγαπητοί. Δεν εννοήσατε, δεν εννοήσατε. Εμάς. Να σας ρωτήσω επίσης, αγαπητοί καλοχωρίτες, γαϊδούρε, επέρετεν. Όχι. Ωε, ας γράφτομαι, να μην ανασπάλουμε, κύριε γραμματές. Καλοχωρίτες και γαϊδούρε. Μάλιστα, κύριε πρόεδρε. Και τώρα μπορούμε να κηρύξουμε. Σας παρακαλώ. Και τώρα μπορούμε να κηρύξουμε την έναρξη της ακροάσεως των παρεμπλησκομένων χωρικών με τη σειρά προσελεύσεώς των. Ουσίθιστε. Ο πρώτος αυθής και λίαν ανυπόμονος είναι ο κύριος Ευτελίδης. Άι, δεύα. Παρακαλώ. Δεύα. Εγώ για τεμέντη δεν κι θέλω. Αλλά για τον αδελφό μου. Επάντρεψα με αυτόν και στον χρόνο να πάνε. Τυφλόθενο μαύρο, ασαδηλητήρια που εράτσι τα χωράφε. Άπα τότε λάσκεται στα πανουήρε και στα παζάρε και τσαΐζει να πουλεί. Καρφούτσας, παραμάνας, μονιτσιτσία, λάστικα για τα βρακεία. Αν επορείς, έβγαλε τον έναν βοήθημα να τερεί τα πέντε μωρά που επήγαινες. Το ακούω, τυφλός άνθρωπος, γιατί επήγαινα τόσα πολλά μωρά. Εγώ πατώ ερώτησά τον και ξέρεις το είπε με. Σάμπος έλεπα τεπίνα. Και το φάμας. Είμαι εκεί, κύριε πρόεδρε, όλοι οι πολιτικοί έλεγαν εμάς να εφτάμε πολλά μωρά για να τρανίνουμε την Ελλάδα, ναι μου. Α, τώρα πάω, βάλνε μας κι άλλο πολλά φόρους αν έχουμε πολλά παιδεία. Μπορείς να έχεις εμπιστοσύνη σε ΑΕΚ πολιτικούς. Αχ, έχεις δίκιο, αματίνστη πολιτικούς, όλοι εμείς ψηφίζομαι. Πρέπει να ανοίγουμε το μάτι μου και να ψηφίζομαι με άξια κριτήρια. Πατριώτες και τίμιους πολιτικούς που αγαπούν τον λαό και την πατρίδα, ναι μου. Και όχι πολιτικούς που αναμένουμε να εφτάνε μας ρουσπουφέτε. Τεμέκ, να ψηφίζουμε βουλευτές και όχι βολευτές. Η γαρή με ψήφισε να τον των έμπορφων ηθοποιών που πέσει στα Σύρια. Γιατί είναι πολλά καλός παιδάς, είπε με. Κι εγώ, τάβηξα μαζί. Ει ζάντε να είπατε, που έξερε αν είναι αληθινά καλός. Ο ρόλος θα ήταν καλός. Ας εψήφισες αυτόν που παίζει καλό μπάλα. Έτσι. Και τον και στην ομάδα μου. Καλά κύπατε. Άρα τα είναι τα χαίρε μου. Αν ψηφίσετε ΑΕΚ να κυβερνούν την πατρίδα μου. Πού θα ευρύκονταν οι άξιοι πολιτικοί. Καλά λένε ότι κυβερνούνε μας οι πολιτικοί, το αξίζνε μας. Μάλιστα. Θέλετε κάτι άλλο. Το βοήθημα. Τελείωσε, τελείωσε. Έλα, σε έφελες. Κάκα. Μάλιστα. Δυνάμεθα να δώσουμε τον λόγο στην ερήτημον κυρία Αποστολίδου Δέσποινα. Έμορφα. Παρακαλώ. Περάστε. Παρακαλώ, κυρία Αποστολίδου. Κυρία πρόεδρε, τε μόνο καημών εμπολάτρανον, εχάσα τον άντραμ των λάμπων, κι άντεξε η καρδία τα σαπολά, τα χρέητα και τα φόρους μετά την κρίση. Εμείς, πάντα νοικοκυρέοι ανθρώπευνες, τίμοι αγρότες και κανίναν και χρωστήναμε. Και έρθε να την ηγουτουρεμέν τη Τρόικας και φούρξανε μας αφόρους. Φόρους εισοδήματος, φόρους αλληλεγγύης, χαράτσια, άμφια, έμφια. Πώς λένε τα πάκη ξέρω. Κάθαν ημέρα και νέο φόρο με βγάλνε. Τα ροδάκινα πάνω και παίρνονται για εξαγωγή. Και χαλάονταν και πάνε. Χαλάονταν και πάνε. Και είναι και πολλά οι φόροι, πώς θα ναι, το ναι, τα φόρους, τα φόρους πάνε πολλά. Να πληρώνουμε τα και μπορούμε, το θα εφτάμε. Άρα τα ενούνιζε ο άντρας ο μαύρον ο λάμπον και έσκασε η καρδία και φέκε μας και πίεν. Εγώ πάει Μάρσα, επέμνα Μανασέσα και τα θανατικά του πακίχα. Να είναι καλά οι γειτονάδες και οι συγγενοί υπεβοήθησαν όσον επόρεσαν. Άμα τα υποχρεώσεις πολλά, εσάς ήρεψα, το να εφτάω και ξέρω. Ο τρανών ο παιδάσιμ σπουδάσιν Αθήνα θα είναι γιατρός. Άμα εχρωστά 6-7 ενίκια, θα ευγάλω το σαστράτας, το θα ήρουμε. Πολλά παρακαλώ, σε βοήθαμε. Αχ, τρανών δίκιο νέης και θέλω να βοηθώσει. Άμα
Σέρεμ, δε μεν έσχετα οι αφορεσμέντζα, όπως είπε σαν τένι τρόικα. Δε μέτερα τα παράδες πά, και αφήνε μας να διαχειρίσκουμε όπως θέλουμε. Άμα θα τερώ κάτι να ευρύκω, να βοηθώσει, γιατί ο παιδάς πρέπει να τελένει το πανεπιστήμιο. Κρίμανεν! Πολλά ευχαριστώ σε κυρία πρόεδρε και ρούζο σακοδάριας. Αν εμπορείς που ήρθαμε, να αγοράζω και ένα δύο χτίνια μαλτέσκα. Να πουλώ το γάλα να του και κάπως εμπορούμε και ζούμε. Γιατί με τα τάτα χωράφια από σελέπω, χαΐρκι ίνετε. Ξάιμη στεναχωρεύκεσαι, ξάιμη στεναχωρεύκεσαι. Παρακαλώ, γράψτε κύριε γραμματεύ, γράψτε να μην ανασπάλλομαι. Ευχαριστώ σε πολλά κυρία. Να είστε καλά. Δέσποινα Αποστολίδου. Δύο χτίνε μαλτέσκα με τα τρανάτα τσιτσία και τα ενίκια τη Γιούγατς. Μάλιστα κύριε πρόεδρε. Τσιτσία του τεστ. Σεύτελε τσιτσία και γρικά τσιτσία. Τσιτσία. Αντελήφθη. Μάλιστα. Ας προχωρήσουμε. Για να δούμε. Επόμενος είναι ο κύριος, Το κύριο σας παρακαλώ, κύριε Σεφτελίδη. Σας παρακαλώ, σας παρακαλώ. Σεφτελίδη, όνομα και πράγμα αυτός ο άνθρωπος. Σεφτελ. Εγώ. Αξιότιμη κυρία πρόεδρε. Εγώ δουλειά θέλω. Άνεργος είμαι και χωράφια πακέχω. Αν μπορείς, πίσω με αριστερό ψάλτη στον Άγιον Ανδρέα. Ευχαριστώ. Σεφτελίδη. Από ψαλτική αίτη, δεν ξέρεις. Πώς και ξέρω. Ξέρω τον Πάτερ ημών. Α, μάλιστα. Ξέρω τον Χριστό Ανέστη. Κανείτε, γρήξα. Ξέρω τον Γενναίε Πάσας. Ξέρω και την Υπερμάχου. Άμα ξέρεις τον Γενναίε Πάσας. Μετά τα μάναχων και μπορείς να είναι σε ψάλτη. Yes. Γράμματα εξέρτς. Γράμματα, πώς και ξέρω, όλα και τα 24 γράμματα. Α, μάλιστα. Άμα να βάλα τα στη σειρά και μπορώ για να διαβάζετε. Και μπορείς να είναι σε ψάλτης άμα και ξέρτς να δεβάεις. Άμα μη στεναχωρεύκεις. Άξον το έντονο ψε που ανάμενα συνουρά για το ταμείο στην τράπεζα. Έμπρεμ, έστε και νίνα σε ρίφς. Πολλά έμορφα φορεμένους. Με κοστούμι και γραβάτα. Θα έτον καν 65-70 χρονών. Έξαν το έτον ένας πολλά επιτυχημένος και πλούσιος επιχειρηματίας. Α τότες ο ταμείας είπε να τον αβάλει την υπογραφή να του. Ο Ερίφσπα επήρε το στυλόν και έγραψε ίνα σταυρών, γιατί και ξέρε γράμματα. Α, ο ταμείας σας ασύριψε και είπε να τον «Κύριε Αδαμίδη, καταφέρατε να κάνετε τόσα πολλά, να γίνετε τόσο επιτυχημένος, χωρίς καν να ξέρετε γράμματα. Φαντάζομαι άμα ξέρετε γράμματα τι θα καταφέρνατε». Και ατότες ο Ερίς εγέλασε και είπε να τον «Μην το λέτε αυτό, γιατί όταν ήμουν νέος και πάμφτωχος, ζήτησα από τον παπά της ενορίας να με κάνει ψάλτη, όπως εσείς καλή ώρα, να με κάνει ψάλτη, αλλά επειδή δεν ήξερα γράμματα, μου έδωσε 500 δραχμές για να με βοηθήσει. Εγώ με το μικρό εκείνο ποσό αγόρασα ξηρούς καρπούς και τους πούλησα. Με τα κέρδη λοιπόν επέκτηνα το εμπόριο και αργά αλλά σταθερά κατάφερα και έγινα ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας. Αν ήξερα γράμματα, ακόμα ψάλτης θα ήμουνα στον Άγιο Παντελεήμονα. Τεμέχθε να λες με κυρία πρόεδρε, κάθε εμπόδιο σε καλόν. Αν και μπορείς να φτάσεις με ψάλτη, πίσω με έφοραν τη χωρή. Μα και για να είναι σε έφορας γράμματα που πρέπει να εξέρεις. Και τού να φτάω τα γράμματα. Τεμέχ να χτουπίζας πα και μπορώ. ναι, είσαι πρόεδρε. Αν και μπορείς να φτάσεις με έφοραν, βοήθαμε να παίρω έναν οβούδ. Α, οβούδ. Τεμόν το οβούδε κορόφεν και ξάγγελε. Και γάιδαν ο πακέχο για τα δουλεία. Έμορφα, το θα εφτάματο. Παρακαλώ, κύριε γραμματέα, γράψω. Ανέστης... Ασλανίδης. Ασλανίδης. Γράψω. Οβούδ και γάιδαρ. Σας παρακαλώ. Παρακαλώ. Δεν εννοεί αυτό που λέμε. Μάλιστα. Εγώ φταίω που είμαι τόσο καλή. Δεν το καταλαβαίνω. Μάλιστα. Ασλανίδης, Βόδι και Γαϊδούρη. Σας παρακαλώ. Σας ευχαριστούμε, κυρία Ασλανή. Παρακαλώ. Κύριος... Ναι. Αξιότιμε, κύριε Μπουρτσίδη. Ήρθε η σειρά σας. Εγώ, κυρία πρόεδρε, ατόν το έρθω να ψαλαφώσε, παράδασκη χρειάσκεται.
Εύκολο, ναι. Αν θες να εφτάσατε. Έμορφα. Η θαγατέρα μου Παρθένα, έντων 39 χρονών. Και την πόρτα μου ακόμα ίνας γαμπρός και ντόκεν. Βέβαια, ο λίγον ζαρωμέντζα, ε. Ναι. Αλλά θα δίγατε πρίκα. Κάμποσα χωράφε, έναν χτίνον μουσκάρ, κάμποσα κοσάρας, κύλε με έναν γιοσμάν πετινόν, απάνσα κοσάρας, 10 φορές την ημέρα καλκεύω. Εγρικάς. Εγρικό όπως και γρικό. 10 φορές, άλλοι να τα ακούνε. Θα δίγατε και 5 γαλατέρκα αιγίδε. 5, μάλιστα. Και το τσοπανόσκυλο. Έσκε και κουρελούδες, σεντόνε, χρέμε και ντύματα πλεκτά. Κίναν του ζήναν πα, καλά βρακία. Έτσα ναι, θα τερώ να κομπώνω κανέναν που γαλεμένον και παντρεύατε. Μα είναι ζαρωμένο. Θα την ισιώσεις, δεν άκουσες τι πρικά έχει. Δεν έχει πολυκατοικία. Και πώς θα πληρώσω το έμφυα, σε παρακαλώ, γράφτε. Βέβαια. Γαμπρός για την Παρθένα Μπουρουτσίδου, εγώ. Δεν βλέπει τη μούρη του, θέλει και πολυκατοικία. Ναι. Έχετε να προσθέσετε έτσι. Εγώ, κυρία Πρόεδρε, και για των αγροτικών διατρών θέλω να εφταγώ παράπονα. Στο χωρίο μου, μία την εβδομάδα έρτε, κάθε τετράδ. Μόλις έρτε, αμάν τρέχει ο καφενείο που περιμένει τον οποπάς και πίνει τα ρακία. Επεκεί πάει στο ιατρείο και λέει παλαλά πράγματα. Ντο παλαλά. Μία νερότεσά τον τόνα εφτάγω να χάνω κιλά χωρίς να κόφτω το φαΐν και εκείνος είπε με να πορπατώ ούς στο χωράφι στο δημόσιο που είναι 5 χιλιόμετρα. Σαν 5. Εγώ τσίγκρωσα τα κατσία και είπα τον εζάντινες γιατρέ. Πολλά μακρά είναι, άλλο τι δεν και μπορώ να εφτάω. Πώς, είπε με, μπορείτε να συνευρίσκεστε καθημερινά με τη γυναίκα σας. Μα το πες πελί με φτάγα το κάθε ημέρα. Ευρύουμες με τη γαρή, αλλά έτσι πώς θα χάνω κιλά. Και όταν είπα το κι, ο εκείνος ο ανέντροπον και ξέρεις το είπε με. Το είπες, ενέπε. Δεν καταλάβατε, εννοώ να συνευρίσκεστε ερωτικά, να κάνετε σεξ με τη γυναίκα σας καθημερινά αντί της καθημερινής πορείας. Μάλιστα. Και τότε το είπες, Αντώνη. Εγώ τότε ζαρωτέρεσαι, Αντώνη, και είπα πάτα παν διατρέ. Α, τώρα που ξανουν είζατο, 5 χιλιόμετρα, πολλά πακίνε, 2 βήματα, θα προπατώ. Καλά, κανένας άλλος, έχει παρό. Επεκεί εμένα ψάρφω ο Νικόλας, που είπαν πολλά το κεφάλινα του. Και ως έφτελον ο γιατρόν είπε να τον, δέβα κόλτσον, έναν έμπλαστρο στο κατσί σαπάν. Ή που είπε η ενηθία μη μαλαματού που τα γόνατα σπονούν. Και ο ανευλόητον είπε να τεν δεύα φάλι να αρρώσπορο λαπάν και πήγα και έναν κρύον τάν. Μα καλά το διατρώσε να τον. Κανείς και είναι ευχαριστημένος σας αυτόν. Την ορθία να λέω εφτά και ψυχικά. Η σέρα, η μόρφη, η σουμπούλα στον απάντο μαχαλάν. Κάθαν εβδομάδα που πάει και εξετάζεται. Φέει πολλά ευχαριστημέντζα και τα κατσία τσπά κόκκινα-κόκκινα. Μάλιστα, κανείτε, εγρήξα. Και σε μεν το θέλετε να εφτάω. Πρόεδρε Λελεύωσεν, κάτι πίσω να γουρταρές μας. Φέρε μας άλλον γιατρό να γράψει μας και φάρμακα. Α, τον λες και έστειλα να νοτρώικα να οθάνε μας να γλιτώνει το κράτος τα συντάξει μου. Μην ανησυχείτε, τελείωσε, όλα θα τα φτιάξουμε. Βέβαιος. Εσείς τυχερείς του. Εσείς παίρνετε σύνταξη να σε και κόλοβον. Δεν μέτερον την πόντιου σας στην πρώη Σοβιετική Ένωση. Έκοψαν τη σύνταξη να του. Τη σύνταξη να μου είναι. Πόσα δίνασαι, πόσα σας έδινα. Ναι, 350 ευρώ. Τρανό σύνταξη είναι δίνανε μας. 350 ευρώ. Και σηκανείτε ότι έκοψαν τη σύνταξη. Έκοψαν και την ασφάλεια το είχαμε και παίρναμε τα φάρμακά μου. Εμέ, κύριε Πρόεδρε, 130 ευρώ το μήνα σηκανείτανε να πληρώνω για τα φάρμακά μου. Πού θα ευρήκατα. Ο αδερφός μου Σιλέκλερον έπαιρνε φάρμακα για την καρδία να του. Σαν 4 μήνες σας σου έκοψαν την ασφάλεια να του. Κι είσαι να πληρώνετε. Και ένα βράδυ επένεσαι και κοιμούσε. Εφέκε σέραν τη γαρίνα του. Και ορφανέσαν τη θαγατέρνα του που ήταν άνεργος φιλόλογος και έζηνε να σαν τότε σύνταξη. Και πόσοι και πόσοι αδάσα χωρία ολοέρα. Αμονατών. Εβάλθαν να εξοντώνε μας. Πείστε την υπομονή. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Σα ξένα που έζηναμε, έμνες οι Έλληνες και για τα τόπα πολλά έσυραμε. Δύο φορές μου ακύρενουνες και με εκπρόσυγες. Και
Είχαμε τόσα μουράθια να έρχομαι στην Ελλάδα, στην αγάπη, μέτσα την πατρίδα μου. Και πολλά πέταξαν ότι θα βοηθούνε μαζί. Και όταν έρθαμε στην Ελλάδα, έμνες ξέρος ο Πόντι. Ψεύτηκα λόγια πολιτικάντιδων. Την ψήφωνε μου μάναχονε θέλανε. Αχ, ας εμέν το θέλετε όμως να εφτάγω σύνταξη και μπορώ να δίγω σας. Εξέρα το, κυρία Πρόεδρε, άμα μπορείς να βοηθάς μας με τη γιατρούς και τα φάρμακα. Εγώ έξασε άλλα πολιτείες, επήκανε κοινωνικά ιατρία και φαρμακεία και βοηθούν ανασφάλιστους άμον εμάς. Φιλότιμοι γιατροί και ανθρώποι βρίουνταν να ήταν θέλοντες, άμα εσείς πρέπει να βοηθάτε. Το έχω υπόψη μου, αλλά όπως φαίνεται θα πρέπει να το επισπεύσουμε, κύριε Γραμματέα, γιατί από ό,τι βλέπω οι ανάγκες είναι άμεσες και πολλές. Το καταγράφω στις προτεραιότητες, κυρία Πρόεδρε. Εισακούστηκαν τα αιτήματά σας, κυρία Κικίδου. Επιθυμείτε να προσθέσετε έτσι? Ναι, ναι, κάτι άλλο θέλω να λέω, αγάσα παιδιά που είναι στον Ποντιακό Σύλλογο. Και είμαι σκεμίσμα μέλη. Πρέπει όλοι οι σύλλογοι και οι λέμοι ομοσπονδίες να μην φτάνε μόνο χωρώντας και πανηγύρι. Πρέπει να βοηθούν όταν αδικούν μας. Να απαιτούν στην κυβέρνηση και όλους τους πολιτικούς να ξαναδίνε μας τα συντάξεις. Να μην ψαλαφούνε μονάχα την ψήφωνε μου και να τάζουνε μας πριν τα εκλογάς. Αλλά κι όλοι εμείς οι ψηφοφόροι να μην ανασπάλλουμε και να τιμωρούμε τους πολιτικούς που κομπώνε μας. Κοροϊδεύνε μας, λέμε. Οι παλαιοί έλεγανε, οι κλέφτες και οι ψεύτες τον πρώτο χρόνο χαίρονταν. Άμα στην Ελλάδα να σχήνεται. Οι ψευτάν και οι κλέφτες πολλά χρόνια ζούνε και χαίρονταν και τρώνε και πίνε η σιγή αντικορόιδου και ελληνικού λαού. Αχ, θεία ποινή, θεία ποινή. Έτσι αποκλειστικά το είπες. Όλοι σύλλογοι, εντάμα και οι ομοσπονδίες έγραψαν επιστολά στην κυβέρνηση να μην κόφνει τα συντάξεις. Εμπήκα συναντήσεις με υπουργούς. Οργάνωσα συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας έξεση βουλή και πέρα ψεύτικα υποσχέσεις. Ξανεκόμποσαν εμάς, εκορόιδεψαν εμάς και έκοψαν τα συντάξεις. Για τα δω και εμείς οι νέοι ενερέσταμε κι άλλο και θέλουμε να πάμε ψηφίζομαι σε εκλογάς. Α, το και σωστό, γιατί συμφέρατε τις που κυβερνούνε. Αν εσύ είναι οι νέοι και αντιδράτε και εκεί ψηφίζετε άξιους πολιτικούς να κυβερνούν την πατρίδα, ναι μου. Αντί οι άτιμοι θα ευγαίνουν με την ψήφο στη φανατικού ψηφοφόρου του που εφτάναν στους φέτα. Με τα πολλά τα ξερά, εκεί πρέπει να κάνουν τα ολίγα τα χλωραπά. Και τούτο θα πάρετε, κυρία Πρόεδρε. Μάλιστα. Θα ήθελα ένα φρέτο καπουτσίνο, λάτε μακιάτο, με λίγη κανέλα από πάνω και θρηματισμένο πάγο στο χέρι, παρακαλώ. Α, και λίγο κακάο αυτά. Και δύο μπισκοτάκια. Καπέκια πολύ σου. Καταρχήν θα ήθελα το τηλεφωνό σας, αυτό δεν μπορείτε να μου δείτε. Θα ήθελα μια σουμάδα, αν είναι εύκολο. Τι τούτο. Εντάξει, δεν πειράζει, μια πορτοκαλάδα θα ήθελα, χωρίς ανθρακικό. Από τα χεράκια σας, αν είναι εύκολο. Ναι, κατάλαβα, μια φάντα μπλε. Κύριε Γραμματέα, παρακαλώ. Μπορούμε να μιλούμε τώρα. Ναι, κορίτσια. Παρακαλώ, λίγη ησυχία. Κύριε Γραμματέα, τα χαρτιά σας, τα σάλια σας, κάτι. Κορίτσια, συνεχίστε. Κυρία Πρόεδρε, εμείς έρθαμε δακά να εφτάμε σας προτάσεις για να βοηθάτε του πολιτιστικού συλλόγου και να ευρύκνε δουλεία και κάμποση νέοι. Τα χωρία και τα πολιτεία σε ευκαιρούνταν ασυνέως που φεύγουν στο εξωτερικό και όσοι απομένουν αγακά χωρίς δουλεία και μπορούν να πατρεύουν και να εφτάνε παιδεία. Όλοι πρέπει να βοηθούν και κάτι να είναι. Αναμένουμε όλοι να ακούμε, εντό έχετε να προτείνετε παιδεία. Άλλωστε το σύνθημα που είχαμε σε εκλογά στα δημοτικά έτον τόπο στα νιάτα. Κυρία Πρόεδρε, η πρότασή μας είναι η δημιουργία ενός πολιτιστικού οργανισμού με τμήμα συλλόγων που θα αναλάβουν τη διοργάνωση πολιτιστικών φεστιβάλ με παραδοσιακά και λαϊκά δρόμενα με στόχο την ανάδειξη αλλά και τη διατήρηση των πλούσιων στοιχείων του πολιτισμού μας. Έτσι, οι εθελοντές του οργανισμού μαζί με τους υπαλλήλους που φυσικά θα χρειαστεί να προσληφθούν θα προσφέρουν με μικρό κόστος τα μέγιστα, τόσο και για την ανάπτυξη και βελτίωση του πολιτιστικού επίπεδου της περιοχής μας, όσο και για την ψυχική ανάταση όλων μας. Ατό η πρόταση πολλά καλών είναι και είχα το κι εγώ σωνο. Άμα και ξέρω αν η κυβέρνηση, τεμέκη τρόικα, θα αφήνει μας να προσλαμβάνουμε υπαλλήλους για τον πολιτιστικό οργανισμό.
Γιατί αφορισμέν, μάνα χωναχατέου με θέλουν, το μέκνο απολύ. Για τα τίτια. Θέλνε. Άμα εμείς θα εφτάμε, ίνταν μπορούμε. Δίνω σας υπόσχεση. Παρακαλώ, κύριε Γραμματεύ, επιληφθείτε του ζητήματος. Βεβαίως. Ανυπερθέτως, κυρία Πρόεδρε, ανυπερθέτως. Θα ερευνηθεί ενδελεχώς η δυνατότητα της προσλήψεων. Ολοκληρώσατε, χαριτόβρητε νεάρε εκπρόσωποι του συλλόγου. Παρακαλούμε. Έχουμε και έναν άλλο πρόταση, κυρία Πρόεδρε, για επιδοτούμενα σεμινάρια μέσω Ευρωπαϊκών Προγραμμάτων Στήριξη. Μπορείτε να ζητάτε στο Υπουργείο Παιδεία να παίρνετε δάσκαλων και να εφτάτε τμήμα τη διδασκαλία ποντιακή διαλέκτου. Όπω εφτάνε σε άλλα δήμου και μαθήσνε ξένα γλώσσα, αλλά και την πανάρχιον ποντιακή διάλεκτο. Τεμετέρ, εκράτησα να το για 2000 χρόνια. Εντροπή, ναι, εμεί να χάνουμε αυτό. Εμεί οι νέοι θέλουμε να μαθάνουμε όσο ζουν πόντι που εξέρνε και μπορούν να μαθήσουν μα. Μπράβο, παιδεία! Και μακάρ να μπορούμε να εφτάματο. Όπω ακούτε, εγώ τιμώ τη μανάρχια την καλατσίνη μου. Για τα τό και καλατσέρβατη. Παρακαλώ, κύριε Γραμματεύ. Βεβαίως. Μεταβιβάστε στον υπεύθυνο τη διαβίου μάθηση να κάνει την αίτηση για τη διδασκαλία τη ποντιακή διαλέκτου το συντομότερο δυνατό. Βεβαίως. Και εσά. Χαριτόβρητες, όπως είπα. Νεαρές μου, σας καλώ να συμμετέχετε στη δημιουργία του πολιτιστικού οργανισμού. Με την ενέργειά σας, τον δυναμισμό, αλλά και τις φρέσκες ιδέες σας. Α, φυσικά και τις γνώσεις για τις νέες τεχνολογίες. Γνώσεις που όλοι οι νέοι άλλωστε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε επικοδομητικά. Έτσι ώστε να διεκδικήσουμε αυτά που μας ανήκουν. Να ενοχλήσουμε συνειδήσεις, να επαγρυπνήσουμε τους πολιτικούς, να τους ενοχλήσουμε τους πολιτικούς, να επαγρυπνήσουμε τις συνειδήσεις. Και γιατί όχι να δημιουργήσουμε τις δικές μας πρωτότυπες επιχείρησεις. Τολμήστε, βγείτε στη ζωή, ενωθείτε, διεκδικήστε, διαδηλώστε, συμμετέχετε στα κοινά. Η τοπική αυτοδιοίκηση μας προσφέρει δυνατότητες. Το μέλλον μας μας ανήκει. Η Ελλάδα μας μας χρειάζεται. Και τώρα που ολοκληρώθηκε ο κύκλος, κύριε Σεφτελίδη, επιτέλους, μπορείτε να δευτερολογήσετε και να υποβάλλετε το προσωπικό αίτημά στην κυρία Πρόεδρο. Παρακαλώ, κύριε Σεφτελίδη. Το έπαθα. Τι είμαι, ναι. Εγώ τώρα ενέσπαλα το έρθενα να ψαλαφώ. Αλλά αντέχασες. Α, έτσι κι αλλιώς να ψαλαφώ, πα. Σάμποσα 7 ετών, κυρία Πρόεδρος. Πολιτικός και... Θα, ασαθά, εχόρτασαμε. Κανείτε. Με την πολιτικούς, κοφόν καμπάνα για χτυπάς, κοφόν για δερμενεύεις. Παρακαλώ να έρθει στη σκηνή. Η Δέσποινα Κανάκη Χρυσοχοίδου, ο Παύλος ο Φωτιάδης, ο Παύλος ο Μπουρουτζίδης, ο Σίμος ο Σπυριάδης, ο Ανέστης ο Ασλανίδης, η Δέσποινα η Φωτιάδου και τα κορίτσια μας η Μέρη Κουρταλίδου και η Έλενα η Τσιμαχίδου. Δεν ξέχασα κανένα. Ελπίζω, τους ευχαριστούμε θερμά. Ελπίζω να τους απολαύσατε. Κάλεσα λοιπόν και τον Γιώργο. Γιωρίκα, και ακούει καλά. Βαφιάδης Γιωρίκας, παρακαλώ, επί σκηνής. Ελπίζω να καταλάβατε τα περισσότερα και να λάβατε και τα μηνύματα που ήθελε να μας δώσει το έργο. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν και πολιτικοί που είναι έντιμοι και καθαροί. Αυτό ήταν το μήνυμα, ότι αυτούς πρέπει να επιλέγουμε με σωστά κριτήρια. Ο Γιώργος ο Βαφιάδης, ο οποίος είναι από τους τηλεοβάτες του συλλόγου μας, είναι ο άνθρωπος που με το πηγαίο χιούμορ του πάντα μας κρατούσε το ηθικό ψηλά στις εκδηλώσεις μας και στις εκδρομές μας και είναι εκείνος που ήταν η ένεση του χιούμορ έτσι σε αυτή την μικρή παράσταση που αποτολμήσαμε να κάνουμε. Πολύ μεγάλη επιτυχία. Ακούγεται. Καλησπέρα σας.
Είμαι ο Γιωρίκας ο Βαφιάδης. Πρώην αντεπρόεδρος, νυν δε επιτιμία. Συστών. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να πούμε και να σπάσουμε λίγο και τη μονοτονία. Να πούμε ένα ανεκδοτάκι, ως συνήθως, κάθε χρόνο λέμε και από ένα. Τεμέτρον ο Κωστίκας μαζί με την Παρθέναν πήγαν στη θάλασσα, εκολύμπησαν, έκαναν τον μπάνιο, εξάπλωσαν στην παραλία να πάνε στους αγούμες, συνάμουν. Επέραναν τα κορτσόπα με τα μπηγίνια και τα έμορφα τα ποδάρια. Ο Κωστίκας ελάγγεψε να πάνε και τέρνε να παδά, τέρνε να πεκεί. Λέει τον η Παρθέναν, εντάτερης λέει τον γέρος άνθρωπος. Εντάτερο λέει, τα κορτσόπα τερό λέει. Τώρα το ρωσέ είναι που γαλέφτα να το ρωσέ. Α, τώρα που ένωσε να μου πλυντήριον, εσέν θα τερώ. Κλώσταν στο σπίτ, έκαναν τον ντουζ. Έφαγαν ο λίγον, εξάπλωσε η Παρθένα. Πάει ο Κωστίκας απές, λέει την Παρθένα, θα φτάμε τίποτα. Λέει, το να εφτάμε. Το ατέτ που εφτάμε πάντα. Λέει και με τόπιον θα εφτάματα. Κύριος παραδείξει το σόβρακο και λέει με τα βούτο. Παρθένα παλαιά τον Κωστίκα, εγώ για ένα πατσαβούρα πλυντήριο κυβάλλω. για να φεύγω μέχρι να τάξω ένα πολύ μικρό. Πάει ένας τεμέτρος ο γιατρός και λέει γιατρέ, έχω μεγάλο πρόβλημα. Τι πρόβλημα έχεις? Εδώ και ένα χρόνο η γυναίκα μου λάσκεται, ξενυχτάει νύχτα μέρα με τον κουμπάρο. Ολοφάνερα. Και ακόμα γιατρέ κέρατα και ξέγκα. Μήπως μου λείπει ασβέστιο. Ευχαριστώ πολύ. Και του χρόνου. Και μέχρι να ετοιμάσουν εδώ οι χολύπτες μας τα μικρόφωνα, θέλω να πω ότι η σημερινή αυτή μικρή μας παράσταση είναι αφιερωμένη στη μνήμη ενός πολύ σπουδαίου Πόντιου, ενός πολύ σπουδαίου Έλληνα. Ο άνθρωπος αυτός λέγεται Δημήτρης Μαυρόπουλος και γεννήθηκε το 1914 στα Σούρμενα του Πόντου. Μετά κυνηγημένος έφυγε στην πρώην Σοβιετική Ένωση, από όπου μετά από πολλές προσπάθειες κατάφερε το 1939 να έρθει με τη σύζυγό του και το μικρό μωρό τους στη μητέρα Ελλάδα, στην πατρίδα. Ο άνθρωπος αυτός από τη στιγμή που ήρθε στην Ελλάδα ήταν μία μέλισσα ακούραστη. Το επάγγελμά του ήταν μαχαιροποιός, πιτσαξής, γιατί ξέρετε, στα Σούρμενα του Πόντου από τότε αλλά μέχρι και σήμερα φημίζονται για τα μαχαίρια τους. Οι μαχαιροποιοί κατασκευάζουν τα καλύτερα μαχαίρια στον κόσμο. Έτσι λοιπόν, παρόλο που το επάγγελμά του ήταν αυτό, το ταπεινό θα έλεγε κάποιος, ο άνθρωπος αυτός ξεχύλιζε από πολιτισμό. Από τη στιγμή που ήρθε στην πατρίδα μας, άρχισε να ασχολείται με το ποντιακό θέατρο, με την ποντιακή μουσική, ως θεατρικός συγγραφέας, σκηνοθέτης, ηθοποιός και λυράρης. Και δραστηριοποιήθηκε στις διοικήσεις πολλών ποντιακών σωματείων. Για δεκάδες χρόνια πρόσφερε αφιλοκερδώς τις υπηρεσίες του και μεταλαμπάδευε στο μοναδικό γιο, αφού του πέθαναν 3-4 παιδιά από τις κακουχίες, στο ταξίδι, στην κατοχή κτλ. Κατάφερε να έχει ένα γιο, στον οποίο μεταλαμπάδευσε όλη το πάθος και τις γνώσεις του και ο Κώστας ο Μαυρόπουλος ο γιος του έχουμε την τιμή να είναι ένα από τα πολύ εκλεκτά μέλη μας, ένας άνθρωπος επίσης του πολιτισμού. Στις αρχές του καλοκαιριού είχαμε την τιμή να πάρουμε συνέντευξη αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος παρά τα 99,5 του χρόνια τότε ήταν ακμεότατος, είχε πλήρη πνευματική διάβγεια και ένα καταπληκτικό, ένα αστήρευτο χιούμορ. Τα σχέδια που κάναμε ήταν να είναι σήμερα μαζί μας εδώ και να γιορτάσουμε τα 100 του χρόνια, γιατί ήταν γεννημένος τον Οκτώβριο του 1914, όπως σας είπα. Δυστυχώς όμως, στο τέλος του καλοκαιριού, ο ύψιστος τον κάλεσε κοντά του. Έφυγε ήσυχα, χωρίς να υποφέρει, όπως αξίζει σε όλους τους σπουδαίους και καλούς ανθρώπους. Και είμαι σίγουρη ότι από εκεί ψηλά που βρίσκεται, σήμερα θα χαίρεται και θα αγαλιά για τις προσπάθειες αυτές τις ταπεινές που κάνουμε εμείς σήμερα. Ήταν λοιπόν ένα είδος μικρού μνημόσυνου στη μνήμη του Δημήτρη του Μαυρόπουλου. Ο εγγονός του είναι ένα από τα παιδιά του χορευτικού μας,
ο οποίος σήμερα δυστυχώς σας είπα λόγω χρόνου, υπάρχουν πολλά παιδιά μας που έχουν υποχρεώσεις μέχρι αργά και δεν μπορούν να πάρουν μέρος, όμως είναι πολλά που είναι κοντά μας. Να καλέσω και τους μουσικούς μας να έρθουν κοντά μας, τον Γιάννη τον Καζαντζίδη και τον Παναγιώτη τον Καζαντζίδη, παρακαλώ να είναι κοντά μας. Παιδιά, πού είσαστε? Ελάτε, ελάτε λοιπόν, γιατί ήδη καθυστερήσαμε τον κόσμο και δεν είναι σωστό. Θα παρακολουθήσετε λοιπόν ένα μουσικοχορευτικό πρόγραμμα τώρα από δύο από τις ομάδες των χορευτικών μας. Έχουμε τρεις ομάδες πολύ μεγάλες χορευτικών. Θα παρακολουθήσετε τη μικρή ομάδα και την ομάδα με τους μεγαλύτερους που κάνουν περίπου ένα χρόνο παραδοσιακούς ποντιακούς χορούς. Η μουσική πάντα που τους συνοδεύουν και στις πρόβες μας, όπως σας είπα, είναι η αδελφή Καζαντζίδη, και θα έχουμε και κοντά μας και έναν καταπληκτικό τραγουδιστή, ένα ειδόνι, ένα νέο παιδί, τον Ανέστη τον Ιωακιμίδη, που θα μας τραγουδήσει έτσι για να ακούσουμε και την όμορφη ποντιακή διάλεκτο. Τα μαθήματα τα πραγματοποιούμε κάθε Σάββατο απόγευμα στην φιλόξενη αίθουσα του 3ου-13ου Δημοτικού Σχολείου, που είναι Αρτάκης και Αιγαίου, και είστε όλοι ευπρόσδεκτοι. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε στις γραμμές μας και πολλούς που δεν είναι ποντιακής καταγωγής, αλλά αγαπάνε τον πολιτισμό μας, και αυτό είναι μεγάλη τιμή και χαρά για μας, μέχρι και ανθρώπους που είναι με καταγωγή από το εξωτερικό έχουμε εκεί στις ομάδες μας. Τα μικρά μας τα παιδάκια κάνουν παραδοσιακούς χορούς με το Φώτη τον Κοζηράκη στη λύρα, ένα νέο παιδάκι πάρα πολύ καλό λυράρι. Νομίζω αξίζει ένα θερμό χειροκρότημα, γιατί τα παιδιά αυτά, νέα παιδιά, αφιλοκερδώς θυσιάζουν το Σάββατό τους για να έρθουν να μεταλαμπαδέσουν την αγάπη τους και το πάθος τους για την ποντιακή παράδοση. Η Δέσποινα Κανάκη Χρυσοχοΐδου είναι η δασκάλα του παιδικού χορευτικού μας, και θα δείτε τώρα την παιδική μας ομάδα και την άλλη ομάδα που είπαμε με τους μεγαλύτερους. Θέλω να σας πω ότι κάποιοι από την ομάδα τη θεατρική μας θα τους δείτε να χορεύουν κιόλας, οπότε αλλάζουν τώρα πολύ γρήγορα για να μπορέσετε να τους απολαύσετε, και επίσης θα συνοδεύσουν και κάποια λίγα μέλη της χοροδίας, έτσι τον Ανέστη, τον Ιωακιμίδη, που είναι κοντά μας. Με την ευκαιρία να σας πω ότι ένα πολύ σημαντικό ίδρυμα που έχουμε την τιμή να είναι στη Νέα Σμύρνη, το έχω ξαναπεί, αλλά όσα να πει κανείς για αυτό το σπουδαίο πνευματικό ίδρυμα είναι λίγα. Έχουμε την τιμή λοιπόν να έχουμε στη Νέα Σμύρνη τη σπουδαία Επιτροπή Ποντιακών Μελετών, με έναν τόσο αξιόλογο άνθρωπο που είναι κοντά μας σήμερα, τον κύριο Γαλανίδη, που είναι και επίτιμος αντιπρόεδρος των ποντίων όλης της Ευρώπης. Κάνουν εξαιρετική δουλειά, εξαιρετική. Έχω την τιμή να είμαι μέλος και να βλέπω από κοντά τη δουλειά που γίνεται. Οι εκδόσεις πολύ υψηλού επίπεδου είναι πραγματικά κυβωτός διάσωσης όλου του πνευματικού ποντιακού πλούτου, αλλά και το μουσείο, το μικρό μουσείο που στεγάζει όλα τα κοιμήλια του ποντιακού ελληνισμού, είναι ανοιχτό τις καθημερινές και περιμένει να το επισκεφτείτε. Όσοι δεν το έχετε κάνει, να το κάνετε. Είναι ελεύθερη είσοδος, δεν έχουν εισιτήριο, και είναι ανοιχτό τις καθημερινές από τις 10 μέχρι τις 4. Ιδιαίτερα όσοι έχετε παιδιά, αλλά και όσοι είστε εκπαιδευτικοί, είναι σοβαρή παράληψη να μην έχετε συνοδεύσει τα παιδιά σας να επισκεφθούν το μουσείο. Μάλιστα, η κυρία Καλπίδου, η επιστήμον, φιλόλογος, είναι η έφορος του μουσείου, μπορεί να ξεναγήσει τα παιδιά στο θαυμάσιο αυτό μουσείο πρότυπο, το οποίο έχει μάλιστα βραβευθεί. Αν είμαστε έτοιμοι λοιπόν, μπορούμε να ξεκινήσουμε, αν έχουν προλάβει να αλλάξουν οι ηθοποιοί μας. Λοιπόν, Παναγιώτης Καζαντζίδης είπαμε στον Ταούλη, Γιάννης Καζαντζίδης στη Λύρα και Ανέστης Ιωακιμίδης. Παρακαλώ να έρθουν και τα μέλη της χοροδίας. Ένα μικρό, πολύ μικρό μέρος θα είναι της χοροδίας, γιατί τον πρώτο λόγο τον έχει ο Ανέστης μας σήμερα. 1η του Νοέμβρη είναι φέτος το Πανελλήνιο Παμποντιακό, το 10ο κατά σειρά φεστιβάλ, που φέτος φιλοξενείται στη Λάρισα. Σάββατο 1η του Νοέμβρη, το οποίο συνήθως έχετε τη δυνατότητα να το παρακολουθείτε μαγνητοσκοπημένο από το κρατικό κανάλι λίγο καιρό μετά.
Να ευχαριστήσω και θερμά παράληψή μας το NS TV, το διαδικτυακό κανάλι που είναι κοντά μας, είναι χορηγός επικοινωνίας και πάντα μας καλύπτει. Και επίσης να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Χατζαντουριάν και τον δήμαρχό μας που πάντα μας εντάσσει στις έτσι εκδηλώσεις εδώ στις Ιωνικές. Αλλά είπαμε, έχουμε ένα παράπονο, θέλουμε Σαββατοκύριακο και να μπορούν να συμμετέχουν όλα τα παιδιά μας, αυτά που μείναν παραπονεμένα σήμερα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, το πρόγραμμα που θα παρακολουθήσουμε θα είναι με χορούς και από τον Ανατολικό και το Δυτικό Πόντο. Θα προσπαθήσουμε να σας δώσουμε και με τα χορευτικά μας και με αυτό και με το επόμενο μια μεγάλη γκάμα χορών, χορεύοντας λίγο από πολλούς χορούς. Παρακαλώ το αναλόγιο να έχουμε. Περάστε παρακαλώ της χοροδίας. Ελάτε, περάστε. Περάστε, περάστε, περάστε γρήγορα, ήδη έχουμε καθυστερήσει. Ελάτε. Ελάτε γρήγορα. Υπόλοιποι παρακαλώ, περάστε, ελάτε, περάστε. Αρχικά. Η λέξη τιζ είναι μάλλον περσικής προέλευσης και σημαίνει κοφτερό, όρθιο, γρήγορο. Κατ' άλλους βέβαια, τιζ λέμε και τον καθαρό. Τιζ και τίζενα.
Στη συνέχεια θα γυρίσουμε σε Καρσλίδη Κονομάλ, περιοχή του Καρς, του Καυκάσου φυσικά, έπειτα στην Νικόπολη με το Κουνιχτόν. Και το τέταρτο από την κατηγορία των Ομάλ είναι το Ούτσαϊ ή Ούτσαλτι από την νότια περιοχή του Πόντου, από την περιοχή της Νικόπολης. Πάμε λοιπόν με τις και με τζεμ τσαλά τσαλά. Μα
Σε πολλά χωριά της Τραπεζούντας το χορό τον λέγανε και ίσον, ιδιαίτερα της Ματσούκας. Το τίκ της ημέρας είναι γρήγορο και κοφτό, που χορευόταν κυρίως στα χωριά της ημέρας της περιοχής Τραπεζούντας. Ο Περικλής θα μας παίξει γαβάλ, τον αρχαίο σιλίαυλο, τη φλογέρα. Ξανάφευγαν
Έτσι δημιουργούνταν τα λεγόμενα καγγέλια, δηλαδή διάφορα μπερδέματα του χορού. Μάλιστα, σε πολλές περιοχές του Πόντου και της Μακεδονίας αργότερα, φεύγοντας, μαζεύανε και κότες από τα κοτέτσια για να φτιάξουν τη σούπα που ήταν κατάλληλη μετά το ξενύχτη και την κρεπάλη του φαγητού και του ποτού. Ένα πολύ γνωστό ποντιακό τραγούδι, παραδοσιακό, είναι «Όλα τα κάστρα είδα» στο Κοτσαγγέλ. Σημαίνει αργά ως γνωστόν. Ξεκίνησε από τον Ανατολικό Πόντο και ήταν κυρίως τελετουργικός χορός. Ένα πολύ αγαπημένο, πολύ παλιό ποντιακό τραγούδι είναι «Η κορ επίενσο παρχάρ». Παρχάρια ήταν οι τόποι παραθερισμού πάνω στα υπέροχα ποντιακά βουνά.
ψευδάς, ξεκίνησε από την τραπεζούντα, αλλά τελικά χορεύεται σε όλο τον πόντο, από το μόνιμο τραγούδι «Τριγώνα». Τριγώνα, δηλαδή αγαπημένη κόρη, αλλά άτυχη, αφού όπως θα ακούσετε από τα λόγια, παντρεύτηκε έναν ανεπρόκοπο άντρα και πήγαινε η ίδια για ξύλα. Ο Κνέας, ο Κνηρός δηλαδή, και Μιξέας ο άντρας της. Ο χορός πηγαίνει προς τα αριστερά. Thank you.
πολύ τον Γιάννη τον Καζατζίδη, τον Κεμετζετζή μας και δάσκαλο λύρας. Ένα καταπληκτικό μουσικό και υπέροχο παιδί που είναι από μικρό μωρό, από 6 χρονών στο σύλλογό μας, από την ίδρυσή του. Το ίδιο και ο Παναγιώτης μας ο Καζατζίδης. Τον Περικλή θα τον κρατήσουμε εδώ να συνεχίσει, όπως και τον Ανέστη τον Ιακημίδη. Οι μουσικοί μας πάνε τώρα να γίνουν χορευτές για την ομάδα μας των παραστάσεων, τα υπέροχα αυτά παιδιά, σε διδασκαλία Παναγιώτη Μιστακόπουλου. Θα δείτε την υπέροχη ομάδα μας. Και έχουμε τώρα κοντά μας τον Γιάννη το Φωτιάδη, τον καταπληκτικό και με τζετζή. Και όχι μόνο, θα μας παίξει και κεμανέ σήμερα. Για όσους δεν γνωρίζετε, η κεμανέ είναι ένα όργανο που πεζόταν στο Δυτικό Πόντο. Ήταν όργανο που πεζόταν αρχικά στην Καπαδοκία, έτσι οι Έλληνες που μετήκησαν, οι μεταλλορύχοι, κοντά εκεί στην Καπαδοκία, στο Δυτικό Πόντο, επηρεάστηκαν όπως ήταν φυσικό, μουσικοχορευτικά και επηρέασαν βεβαίως, γιατί έτσι είναι η παράδοση, έτσι γίνεται πάντα και έτσι θα γίνεται. Και έτσι θα έχετε την ευκαιρία να ακούσετε και κεμανέ και ζουρνά, από τον Περικλή μας που παίζει και ζουρνά. Η ομάδα μας λοιπόν αυτή θα μας κάνει μια πολύ όμορφη περιήγηση σε όλο τον Πόντο, γιατί οι καταγεγραμμένοι ποντιακοί χοροί είναι πάνω από 120 αυτή τη στιγμή, γιατί είπαμε ότι μιλάμε για γεωγραφικά μια τεράστια περιοχή, όσο η μισή Ελλάδα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι υπήρχαν διαφοροποιήσεις από περιοχή σε περιοχή, αλλά και από χωριό σε χωριό. Στο σημείο αυτό θέλω να πω ότι την χορευτική μας αυτή παράσταση θέλουμε σήμερα να την αφιερώσουμε σε μια άλλη πολύ σπουδαία πόντια, την κυρία Κυριακή Ικούλα Ιορδανοπούλου, μία υπέροχη κυρία δεύτερης γενιάς, η οποία πήγε και αυτή κοντά στο Θεό πριν από λίγο καιρό. Ήταν μία καταπληκτική κυρία με κάπα κεφαλαίο, που για πάρα πολλά χρόνια και αυτή, παρόλο που ήταν γεννημένη στην Ελλάδα, είπαμε δεύτερης γενιάς, προσέφερε αφιλοκερδώς τις υπηρεσίες της στον Ποντιακό Σύλλογο Παναγία Γουμερά στην Καλυθέα και μάλιστα μαζί με τον πρόεδρο ήταν η προτεργάτης της ίδρυσης, της ανιστόρησης καλύτερα, του μοναστηριού της Παναγίας της Γουμερά στη Μακρινίτσα των Σερών, ένα υπέροχο μοναστήρι σε μια μοναδική τοποθεσία όπου έχουμε φιλοξενηθεί πολλές φορές ο σύλλογός μας αλλά και όποιοι τους φέρουν τα βήματά τους εκεί στην Παναγία Γουμερά. Όμως η κυρία Ιορδανοπούλου δεν σταμάτησε εκεί. Στη συνέχεια προσέφερε για πολλά χρόνια ως ταμεία στις υπηρεσίες της στην Επιτροπή Ποντιακών Μελετών. Ήταν πραγματικά ένα πολύ σημαντικό στέλεχος. Στην κυρία λοιπόν αυτή, την οποία τύχη μεγάλη την έφερε στη ζωή μου και τη γνώρισα μέσα από το χορό και το Ποντιακό Θέατρο, το Θίασο του Λάζου Τερζά, που συμμετείχε η Κούλα μας εκεί στη Λυσιστράτη με έναν πολύ χαρακτηριστικό, σπαρταριστό ρόλο, όπου σε ηλικία περίπου 65-70 ετών έκανε μία έγκυο και πραγματικά ήταν μέσα στο θείασό μας και στην ομάδα μας, στη χορευτική, ένας θησαυρός. Στη μνήμη της λοιπόν η χορευτική μας αυτή η παράσταση έτσι είναι σήμερα αφιερωμένη. Και έτσι επειδή βαρύναμε κάπως το κλίμα, αλλά είναι σημαντικό σπουδαίους ανθρώπους να μην τους ξεχνάμε και να τους έχουμε σαν οδηγητές στη ζωή μας και πρέπει να τους τιμάμε και εν ζωή αλλά και μετά βεβαίως. Θέλω να σας πω ότι ο σύλλογός μας έχει ένα πολύ πλούσιο πρόγραμμα εκδηλώσεων και δράσεων και όσοι θέλετε να ενημερώνεστε μπορείτε να το κάνετε πολύ εύκολα. Καταρχήν στη γραμματεία μας έξω μοιράζαμε και το έντυπο το ενημερωτικό, αλλά μπορείτε και να γίνετε μέλη ή φίλοι του Συλλόγου και να λαμβάνετε ενημερώσεις μέσω email ή μέσω μηνυμάτων στα κινητά σας. Μέσα στον Οκτώβριο όμως να σας πω ότι έχουμε δύο πολύ σημαντικά, δύο πολύ σημαντικές δράσεις. Όλα τα ποντιακά σωματεία της Αττικής, μέσω του συνδέσμου μας, όπου έχω την τιμή να είμαι στο Διοικητικό Συμβούλιο, οργανώνουμε μια βραδιά αλληλεγγύης. Σε μια εβδομάδα από σήμερα οργανώνουμε μια βραδιά αλληλεγγύης για ένα νέο παιδί που βρίσκεται σε πολύ δύσκολη κατάσταση υγείας και θέλουμε να είμαστε κοντά μας. Κάνουμε λοιπόν μια βραδιά ποντιακή στον Ασπρόπυργο, σε ένα τεράστιο ποντιακό κέντρο και συμμετέχουν αφιλοκερδώς η Αφρόκρεμα των Ποντίων Καλλιτεχνών και όλα εμείς τα ποντιακά σωματεία για να βοηθήσουμε το παλικάρι μας αυτό
να πάει καλύτερα και να τον έχουμε σύντομα κοντά μας. Όσοι λοιπόν ενδιαφέρεστε για αυτή την βραδιά που θα είναι πραγματικά μοναδική, έχουν κατέβει καλλιτέχνες, θα κατέβουν μάλλον και από τη Μακεδονία, η πρόσκληση θα είναι μόνο στα 10 ευρώ και μπορείτε να προμηθευτείτε αφού έρχετε σε επαφή μαζί μας. Επίσης, με ρωτήσατε πολύ, ανακοινώνω ξανά, 18 και 19 του Οκτώβρη, το Σαββατοκύριακο, πραγματοποιούμε την καθιερωμένη φθινοπορεινή εκδρομή μας, που αυτή τη φορά είναι στη Λίμνη Πλαστήρα, στην Καλαμπάκια και στα Μετέωρα. Θα επισκεφτούμε τα σημαντικότερα μοναστήρια εκεί της περιοχής, θα κάνουμε βεβαίως το γλεντάκι μας όπως πάντα και θα γυρίσουμε έτσι χαμογελαστοί με φορτισμένες τις μπαταρίες μας στη Νέα Σμύρνη. Επίσης να σας πω ότι μέσα στο Νοέμβρη θα έχουμε μία εκδήλωση, παρουσίαση του φετινού μας ημερολογίου, αυτό το υπέροχο συλλεκτικό ημερολόγιο που κάνουμε τα τελευταία χρόνια. Πέρυσι ήταν αφιερωμένο στην ποντιακή κουζίνα, φέτος θα είναι αφιερωμένο στους άγνωστους κατά πλειοψηφία Αγίους του Πόντου, στα ιερά προσκυνήματα και στις μονές. Θα είναι ένα λεύκομα πραγματικά, πολυσέλιδο, μην το χάσετε, να το έχετε στη συλλογή σας πραγματικά, και θα κάνουμε την παρουσίασή του μέσα στο Νοέμβρη. Μαζί θα κάνουμε και την προβολή από την όμορφη ταινία που ετοιμάσαμε από το καλοκαιρινό φετινό μας ταξίδι στις Δαλματικές Ακτές. Είναι ένα ντοκιμαντέρ που γίνεται με την βοήθεια του εικονολήτη σκηνοθέτη του Γιώργου Κανάκη και πραγματικά όλοι κάθε φορά έχουν να θυμούνται το ταξίδι αυτό που πραγματοποιούμε και το οποίο ήταν, όπως είπαμε, στις πανέμορφες Δαλματικές Ακτές. Το φετινό μας καλοκαιρινό ταξίδι είναι για την Νότια Ιταλία, την Κάτω Ιταλία, τη Σικελία και τα ελληνόφωνα χωριά και το πραγματοποιούμε συνήθως μέσα στο πρώτο 15ήμερο του Ιουλίου. Αν είναι έτοιμα τα παιδιά μας, θα ξεκινήσουμε. Δεν θέλω να σας καθυστερώ άλλο. Είναι η ομάδα μας η μεγάλη τώρα. Η ομάδα που κάθε Σάββατο στις 7 η ώρα έχει τις πρόβες της. Εμείς ξεκινάμε από τις 5 παρατέταρτο για τους αρχάριους, συνεχίζουμε με τους προχωρημένους, συνεχίζουμε με τη χοροδία μας και τέλος η ομάδα των παραστάσεων στις 7 η ώρα. Στις 5:30 είναι η παιδική μας ομάδα μέχρι και τις 6:30. Είναι έτοιμα τα παιδιά μας, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, είπαμε ότι θα μας κάνουν μία περιήγηση σε όλο τον Πόντο. Θα ξεκινήσουν με έναν πολύ ζωηρό χορό, το Τσουρτούγουζους. Τσουρτ αναλύεται, είναι η πλάτη και γουζ είναι το κορίτσι. Όπως καταλαβαίνετε, η προέλευση των λέξεων αυτών είναι τουρκική, γιατί όπως ήταν φυσικό, μετά από τόσα χρόνια σκληρής σκλαβιάς, σε κάποιες περιοχές εξαναγκάστηκαν να ονομάζουν τους χορούς τους με τουρκικές ονομασίες. Κάποιες τις αλλάξαμε όταν ήρθαμε στην Ελλάδα, κάποιες τις κρατήσαμε. Πάντως, γενικά, κάνουμε καθάριση της γλώσσας και η αλήθεια είναι ότι και η τουρκική γλώσσα περιέχει πάρα πολλές ελληνικές και όχι μόνο βεβαίως λέξεις. Πολλές λέξεις μάλιστα είναι αντιδάνεια, ενώ τις θεωρούμε τουρκικές είναι ελληνικές. Το Τσουρτούγουζους λοιπόν χορευόταν στις διασκεδάσεις σε πολλές περιοχές και έκλεινε τη διασκέδαση, ιδιαίτερα στην περιοχή του μεταλλείου του Κιουμούς Ματέν, το μεταλλείο του αργυροχώματος, μεταλλείο ΣΥΜ αργυροχώματος, έτσι. Στο δυτικό Πόντο παίζανε, όπως είπαμε, και κεμανέ. Η κεμανέ βγάζει έναν πιο ειδιπαθή, έτσι ήχο θα έλεγα, πιο απαλό. Έχει 4 συνήθως χορδές, έχει το ξάρι, το ξοειδές και όχι ίσως σαν της λύρας. Και παίζοντας δημιουργείται ένα ισοκράτημα, μαζί δηλαδή, με την ξεχωριστά μάλλον από την κυρία μελωδία, δημιουργείται και ισοκράτημα. Λοιπόν, μπορούμε να ξεκινήσουμε, Παναγιώτη μου. Ο Παναγιώτης ο Μιστακόπουλος, ο υπέροχος δάσκαλός μας, έτσι. Πάμε λοιπόν, παιδιά, με Τσουρτούγουζους. Thank you.
πάμε στην Νικόπολη, στα νότια του Πόντου, επαρχία Γαράσαρης, με το Ομάλι. Στη συνέχεια στο Αγντάγμα Τεν, με το Τσαραχότ, το μεταλλείο άσπρου βουνού. Η ονομασία Τσαραχότ προέρχεται από το χωριό Τσαράχ της Κερασούντας, πατρίδα της μητέρας μου και πολλών έτσι αγαπημένων ποντίων. Φαίνεται λοιπόν ότι πολλοί μετήκησαν εκεί και έδωσαν την ονομασία στο χορό. Και τέλος θα κλείσουμε με διπλό ονομάλ από το Κιουμούσματεν. Χορεύεται από τα χορευτικά συγκροτήματα, είναι αρκετά πολύπλοκος και ζωηρός. Χορευόταν και στη Στεβάστια, γιατί οι κάτοικοί της εγκαταστάθηκαν στο Κάρς μετά το τέλος του Ρωσοτουρκικού πολέμου το 1877-78. Πολυσύνθετος λοιπόν χορός και γοργός. Αλματσούκ. Thank you.
πάμε στο Αγντάγματεν και θα χορέψουμε Αργόν Τικ. Από την περιοχή του Κάρς, όμως τον αγαπούσαν και τον χόρευαν και στα Κοτίωρα, στο νομό Ορντού με τα 78 χωριά, διπλών Κότς και στη συνέχεια τίταρα του Κάρς.
παραδοσιακό ποντιακό χωριό, το Θρυλόριο, το οποίο κατοικείται από ποντίους της περιοχής του Κάρς και της Κερασούντας. Όλοι αυτοί λοιπόν χορεύουν την τριγώνα Γουρούχ. Είναι η μοναδική τριγώνα που πάει προς τα δεξιά. Τριγώνα Γουρούχ λοιπόν. Μας, θα μας χορέψουν τρεις γυναικείους κυρίους χορούς. Θα μας χορέψουν Πατούλα, Πιπιλομάτενα, από τα Πιπίλεμάτε, μικρά μάτια δηλαδή, Σαν Κουκούτσια και Τιβ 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 Τάνα.
Μεταφέρουν στα πλάτανα, στα παράλια εκεί της Μαύρης Θάλασσας, στην Τραπεζούντα. Τα πλάτανα λεγόντουσαν και Ατσαπάτ. Ήταν η αρχαία Ερμόνασσα. Εκεί βρίσκονταν οι καλύτεροι χορευτές του συγκεκριμένου, του ομώνυμου χορού, του χορού Ατσαπάτ, που ήταν το αργό μέρος, το ειρηνικό, το οποίο συνέχεια ακολουθούνταν από το δυναμικό, τη Σέρα, που πήρε την ονομασία της από το ομώνυμο ποτάμι εκεί της περιοχής και τη λίμνη όπου εκκίνεται. Ατσαπάτ λοιπόν και Σέρα σε χορογραφία που χορευόταν στο χωρίο Κοσμά της Ματσούκας.
Τι να πτωήσει την ελληνική ράτσα και τα ελληνόπουλα όταν κουβαλάνε τέτοιες παραδόσεις. Τις παραδόσεις που ο Ξενοφώντας στην Κύρου Ανάβαση το 400 π.Χ. τις περιγράφει. Και ενώ τη Σέρα είδε να τη χορεύουν στην τραπεζούντα, όταν έφτασε στα Κωτίωρα με τα στρατεύματά του εκεί τα ελληνικά, είδε να χορεύουν έναν άλλο χορό όπως μας περιγράφει ο Ξενοφώντας. Είδε να χορεύουν δύο στρατιώτες το χορό των μαχαιριών. Πιτσάκο ενή τον λέγανε στην περιοχή, στη διάλεκτο εκεί την τουρκική. Ο Παύλος και ο Φώτης μας λοιπόν θα μας χορέψουν το χορό των μαχαιριών. Θα σας αποχαιρετήσουν με Κότσαρη, έναν αγαπημένο χορό που ξεκίνησε από τον Κάφκασο και εξαπλώθηκε σε όλο τον Πόντο. Ο Περικλής μας θα μας παίξει Φλογέρα η Ζουρνά, Περικλή, και ο Παύλος Νταούλη. Όσοι ξέρετε, ελάτε να χορέψετε. Κότσαρη λοιπόν, Άρω το Κότς η ονομασία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους για την παρουσία σας. Ευχαριστούμε όσους μείνατε μέχρι το τέλος και αντέξατε στην ψυχρούλα. Ευχαριστούμε τον Βασίλη Εφρεμίδη και την ομάδα του για τον υπέροχο ήχο και το φωτισμό. Το NS TV για τη βιντεοσκόπηση. Το Γιώργο Κανάκη για τη φωτογραφική κάλυψη της εκδήλωσης. Να είστε όλοι καλά. Όσοι έχετε κουράγιο,
καθίστε να χορέψουμε για λίγο και ευχόμαστε να είστε καλά, να σας βλέπουμε κοντά μας στις εκδηλώσεις μας και πάντα να ανταμώνουμε σε χαρμόσυνα πράγματα και να κρατάμε ψηλά τη σημαία του ελληνισμού. Και όλοι μας έχουμε ανάγκη τέτοιες ενέσεις πολιτισμού, ενέσεις ψυχικής έξαρσης. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό χειμώνα να έχουμε.